Πάμε λοιπόν στην Οδυσσό, γιατί βλέπω ότι η Αδαμαντία είναι εκεί, μπροστά από το ιστορικό κτίριο της Όπερας και έχεις δίπλα σου, Αδαμαντία, και έναν καλεσμένο, έναν Έλληνα, αν δεν κάνω λάθος, που βρίσκεται, που μένει στην Οδυσσό. Ναι. Παίρνω το νήμα βέβαια από αυτά που λέει και ο κύριος Μαρκόπουλος, γιατί υπό άκρα μυστικότητα θα γίνει αυτό το συμβούλιο τουλάχιστον αύριο, από ό,τι πληροφορούμαστε. Φυσικά, όποτε μπορούμε να αποδεσμεύσουμε και εμείς περισσότερες πληροφορίες, θα δώσουμε το ρεπορτάζ. Και μακάρι, κύριε Μαρκόπουλε, έχει ενδιαφέρον να συνεχίσουμε την κουβέντα στην στάση που θα ακολουθήσει η Ευρώπη και από εδώ και πέρα. Τώρα ακριβώς μαζί μου έχω τον κύριο Έρικ Νούρ. Καλησπέρα, Έρικ. Καλησπέρα. Έχουμε την τιμή να τον έχουμε μαζί μας. Είναι Έλληνας. Παρ' όλα αυτά όμως ζει στην Οδυσσό τα τελευταία περίπου 2 χρόνια και μάλιστα είναι καλλιτέχνης και κλασικός χορευτής. Τα τελευταία 2 χρόνια, λες. Άρα της Όπερας της Οδυσσού. Άρα μετακόμισε στην Ουκρανία. Τα τελευταία 2 χρόνια, οπότε ζει τον πόλεμο μέσα στον πόλεμο. Κοντά. Ακριβώς, θα μας τα πει και ο ίδιος και θα μείνω, Έριξ, αυτό που λέγαμε αρχικά, μόλις ουσιαστικά έφυγε εκλεκτή καλεσμένη και την πρώτη επικοινωνία μας. Μου είπε στο τηλέφωνο, μόλις πληροφορήθηκα, ότι ένας δικός μας άνθρωπος, ένας χορευτής, ένας συνάδελφος και πάνω απ' όλα αδερφός μας, γιατί η Όπερα εδώ πίσω αποτελεί το σπίτι τους, δυστυχώς χάθηκε από τη ζωή, έφυγε από τη ζωή πριν από περίπου 2 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, και μάλιστα βοηθώντας στο μέτωπο ως εθελοντής. Και αύριο, Έρικ, θα γίνει και η κηδεία του, ουσιαστικά θα το πείτε το ίστατο χέρε. Ακριβώς. Οπότε ένα τραγικό γεγονός που ωστόσο συμβαίνει εδώ στην καρδιά της Οδυσσού και μάλιστα σε ένα ιστορικό κτίριο αυτού της όπερας που σας συνδέει. Ακριβώς έτσι είναι. Την καλησπέρα μου να πω επίσης. Καλησπέρα, καλησπέρα. Χάσαμε έναν άνθρωπο, έναν καλλιτέχνη. Δεν ξέρουμε ακριβώς πληροφορίες ακόμα περί τίνος πώς έγινε το τραγικό συμβάν. Ήταν τραγουδιστής της Όπερας Ναι. και αύριο τον χαιρετάμε. Μάλιστα. Συλληπιτήρια να πούμε βεβαίως και σε όλη την οικογένεια των καλλιτεχνών εκεί στην Οδυσσό, αλλά το θέμα είναι να μας περιγράψει κιόλας ο καλεσμένος σου την καθημερινότητα σε μια χώρα η οποία βρίσκεται ακόμη σε πόλεμη κατάσταση. Ακριβώς αυτό η ερώτηση και από το στούντιο. Είναι ακριβώς πώς είναι η καθημερινότητά σας. Συνεχίζετε από ό,τι καταλαβαίνουμε και τις πρόβες και τις παραστάσεις. Ακριβώς. Με κοινό, και ποιες είναι οι συνθήκες, ποια είναι η καθημερινότητά σου, τι κάνεις όταν ξυπνάς? Η καθημερινότητά μου όταν ξυπνάω είναι να φτιάξω έναν καφέ, ως Έλληνας, και να πάω στην Όπερα. Από εκεί και πέρα ξεκινάνε οι πρόβες το πρωί, 10 η ώρα το πρωί, το μάθημά μας. Μετά ξεκινάνε οι πρόβες των παραστάσεων και από εκεί και πέρα οι παραστάσεις. Και το θέατρο είναι κάθε φορά γεμάτο. Εμένα, όσον αφορά την προσωπική μου ζωή, είμαι όλη μέρα στο θέατρο, όπως και πριν είδες. Έχω λίγο καιρό, πολύ λίγο χρόνο προσωπικό και αυτό είναι για να ξεκουραστώ. Βέβαια, δεν ξεκουράζομαι όσο πρέπει, διότι με την κατάσταση αυτή που επικρατεί, με τους συναγερμούς και τα λοιπά, κοιμάμαι λίγο. Έχει αυξηθεί Όταν, το λοιπόν, επίπεδο. η Σιρήνα και εσείς είστε εν μέσω μιας παράστασης, συγγνώμη γιατί δεν έχει επιστροφή ο καλεσμένος, μεταφέρω και εγώ μπορείς να παράλληλα τις ερωτήσεις από το στούντιο, βεβαίως. Η απορία και η δικιά μου ήταν ότι όταν ηχούν οι σιρήνες, δεν είναι σπάνιοι συναγερμοί και εδώ στην Οδυσσό, και βρίσκεστε εν μέσω μιας πρόβας, μια παράσταση, τι γίνεται, τι κάνετε? Όταν ηχούν οι σιρήνες, η αυλαία κλείνει. Η αυλαία κλείνει, κατεβαίνουμε κάτω στα υπόγεια, στα καμαρίνια και περιμένουμε να τελειώσει ο συναγερμός. Από εκεί και πέρα, όταν τελειώσει ο συναγερμός και μας πούνε ότι, ξέρετε παιδιά, συνεχίστε. Συνεχίζουμε από εκεί που το αφήσαμε, από εκεί που αφήσαμε την παράσταση. Οι θεατές παραμένουν στις θέσεις τους? Οι θεατές παραμένουν όχι στις θέσεις τους, μεταφέρονται και αυτοί κάτω, στα υπόγεια, και από εκεί και πέρα ξαναεπιστρέφουν στις θέσεις τους όταν τελειώσει ο συναγερμός και συνεχίζεται η παράσταση. Έχει τύχει να βρεθώ κι εγώ έτσι στο Κίεβο όταν άνοιξε η Όπερα το καλοκαίρι του 22. Εμένα μου είχε κάνει εντύπωση, Έρικ, δεν ξέρω αν και εσύ μου μεταφέρεις την ίδια εικόνα και από εδώ, από την Όπερα της Οδυσσού. Αρκετοί ένστολοι, κυρίως άνδρες, με τα στερεωτικά τους ρούχα, που όντως είχαν αγάπη για το θέατρο ή την όπερα και
παρακολουθούσαν ως θεατές με μεγάλη προσοχή. Αν συμβαίνει ακόμη και τώρα αυτό. Αυτό συμβαίνει και τώρα, γιατί πολλοί καλλιτέχνες έχουν πάει στο μέτωπο. Εγώ το έχω δει και έχω φωτογραφηθεί κιόλας ως καλλιτέχνης με τους στρατιώτες που έρχονται στο θέατρο, βλέπουν, μας αγαπάνε. Ξέρετε, και αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να δουν κάτι έτσι διαφορετικό, κάτι να ξεφύγουν από την καθημερινότητα, από τον πόλεμο αυτό που είναι στο μέτωπο όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Βέβαια, εσύ είσαι Έλληνας, ωστόσο καλλιτέχνες άλλοι προφανώς είναι Ουκρανοί και υπάρχει και ένας στρατιωτικός νόμος. Εκεί τι γίνεται? Για τους Ουκρανούς συναδέλφους επικρατεί ο στρατιωτικός νόμος στη χώρα, αλλά επειδή είναι καλλιτέχνες, μέσα από το Υπουργείο Πολιτισμού για να λειτουργήσει η όπερα χρειαζόμαστε προσωπικό. Οπότε έχουν άδεια εξάμηνη από το Υπουργείο Πολιτισμού, έτσι ώστε να μην πάνε στον πόλεμο. Ωστόσο αυτό πρέπει να επανεξετάζεται. Κάθε 6 μήνες. Και αν δεν τους ανανεωθεί, σημαίνει ότι πάνε στο μέτωπο. Τώρα για σένα ως Έλληνας, προφανώς όταν πρωτοήρθες ήταν κάτι καινούριο, μια κατάσταση πολεμική που τη βιώνεις βέβαια για την επαγγελματική σου σταδιοδρομία, να φανταστούμε. Για μένα ήταν μια τρέλα, να το πω έτσι. Ήταν μια τρέλα, αλλά και παράλληλα μια τρέλα αγάπης. Τρέλα αγάπης για την τέχνη που εκπροσωπώ. Στην Ελλάδα, κακώς, καλώς, δεν μου δόθηκε η ευκαιρία να παραμείνω και μου δόθηκε η ευκαιρία εδώ. Μετά την πρόταση που μου έγινε από τον διευθυντή στο Ηρώδειο, μετά από πολλή σκέψη, πολύ σκέψη και πολύ έτσι με την οικογένειά μου και τους φίλους μου, που θα πας και είσαι τρελός και όλοι φεύγουν από τον πόλεμο, εσύ πας στον πόλεμο. Δεν μπορούν να... πώς να το εξηγήσω, δεν μπορούν να το καταλάβουν. Είναι τρελό. Μόνο ένας καλλιτέχνης της δικιάς μου τρέλας, να το πω έτσι, θα μπορέσει να με καταλάβει. Οπότε μετά από πολλή σκέψη ήρθα. Την πρώτη φορά ήρθα και είδα την κατάσταση. Είδα ότι μπορώ να ανταπεξέλθω στην κατάσταση του πολέμου που επικρατεί στην Οδυσσό. Και μετά ήρθα και ξεκίνησα ένα άλλο όνειρο, ήρθα σε ένα άλλο σπίτι. Οι Ουκρανοί με αγκάλιασαν πάρα πολύ από την πρώτη στιγμή και οι συναδελφοί μου, και πραγματικά τους ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί ένιωσα μια οικογένεια. Ναι, οι Έλληνες Αδαμαντία, αυτό δείχνει ότι πραγματικά υπάρχουν ευκαιρίες ακόμα και στις πιο δύσκολες καταστάσεις και είναι και το ωραιότερο μήνυμα που δίνει ο καλλιτέχνης δίπλα σου, ο οποίος τόλμησε και πήγε σε μια περιοχή που βρίσκεται σε εμπόλεμη κατάσταση και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ακριβώς δίνει το ίδιο μήνυμα ότι η ζωή συνεχίζεται ακόμα και στις πιο δύσκολες καταστάσεις και τα όνειρα πραγματοποιούνται επίσης σε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Ακριβώς. Πάμε όμως λίγο να κάνουμε και να δείξουμε και λίγο τους ανταποκριτές μας, να τους βάλουμε στη συζήτηση. Με εντυπωσίασε ο διάλογος του κυρίου Έρικ Νούρ με την κυρία Λιόλιου, αν μου δίνετε 30 δευτερόλεπτα. Με εντυπωσίασε η ψύχρεμη ανάγνωση του πολέμου και ταυτόχρονα η αισιόδοξη τοποθέτησή του πως ο πόλεμος θα τελειώσει, η δημοκρατία θα κερδίσει και η ζωή θα επανέλθει σε μια κανονικότητα. Μου θύμισε λίγο το νεαρό Αλτιέρο Σπινέλη όταν το 1941 μέσα στην καρδιά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου μαζί με τους συντρόφους του φυλακισμένος γράφανε το μανιφέστο για μια ελεύθερη και ενωμένη Ευρώπη. Το έγραψαν μέσα στην καρδιά του πολέμου. Είχαν την αισιοδοξία και το όραμα. Και τη βεβαιότητα και το όραμα πως ο πόλεμος θα τελειώσει και η δημοκρατία θα κερδίσει. Αυτό πρέπει να υπογραμμίσουμε. Έτσι θα συμβεί και τώρα. Η δημοκρατία θα κερδίσει.